Σας καλωσορίζουμε στη Βίλα Μελίτη. Εδώ βρισκόμαστε στο δεύτερο όροφο που βρίσκεται το σαλόνι με την πανέμορφη θέα. Από εδώ το μικρό βεσέ. Σε αυτόν τον όροφο θα βρείτε μια μεγάλη τραπεζαρία και μια βοηθητική κουζίνα. Πάμε στον κάτω όροφο. Εδώ βρισκόμαστε στον πρώτο όροφο που υπάρχουν μόνο υπνοδωμάτια. Έχει 3 υπνοδωμάτια με 3 διπλά κρεβάτια. Κάθε κρεβατοκάμαρα έχει το δικό της μπάνιο και αυτή η βίλα φιλοξενεί 6 άτομα. Εδώ βρισκόμαστε στο ισόγειο της βίλας. Εδώ υπάρχει ένα βεσέ, ένα μικρό καθιστικό και η κύρια κουζίνα, όπου εδώ έχουμε πρόσβαση και στον εξωτερικό χώρο στην πισίνα μας τη θερμαινόμενη.